Πάμε Σακί! Δεν είναι, έλα. Δεν πες. Πολύ ωραίο γκολ, μπράβο. Και η Νάουσα κάνει το 4-1. Το γκολ για την ομάδα μας σημείωσε ο Κεφαλάς. Σήμερα η ομάδα μας πετάει. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Και η Νάουσα κάνει το 4-1. Δοκάρι Νάουσα. Δοκάρι στο 80 με τον Κεφαλά. Άμα θέλει βάλα, ναι, σούτα. Τι καλά έκανε ρε. Κεφαλάς, έχει καλόρισε πρέπει να προσέξει. Κεφαλάς θα κάνει το σούτ, η μπάλα δοκάρι και κόρνερ. Βρήκε εκεί ο Θηρινίδης τον Κεφαλά να εξαπολύει από τον άξονα πραγματικό κεραυνό. Πάμε Σακί! Και τώρα τα Τρίκαλα προσπαθούν εδώ να βρουν χώρο. Ο Χρήστος Στάμος είναι αυτός ο οποίος να δούμε σήμερα κατά πόσο θα τα καταφέρει εξίσου απέναντι σε μια σαφώς πιο δυνατή και πιο υπολογίσιμη ομάδα όπως είναι η Νάουσα. Η μπάλα τελικά πέφτει στο χορτάρι και ένα φάουλ το οποίο... Όχι, δεν είναι τελικά. Ο Πέικος είναι αυτός ο οποίος θα κόψει και τώρα έχει Καλιμπάκης ο οποίος αλλάζει εκεί με τον Σίμοβιτς. Ο Σίμοβιτς, η μπάλα που φτάνει τώρα στον Νικόλτσι. Και ένα πολύ δυνατό φάουλ το οποίο θα γίνει. Δεν ξέρω. Τώρα η Νάουσα προσπαθεί να αναπτύξει το αγώνα με τον Πυριετό. Αργυρίου. Ο Κεφαλάς ο οποίος κερδίζει το φάουλ. Η μπάλα έχει βγει έξω όμως. Και η Νάουσα φεύγει τώρα στην αντεπίθεση και πάλι επικίνδυνη, πολύ επικίνδυνη στην κόντρα. Η μπάλα περνάει από την άλλη μεριά, είναι ο Μουσικάκης, τώρα δεν είναι τον Ψωμιάδη. Πλασάρει, αλλά όμως μεγάλη ευκαιρία και πάλι με τον Ψωμιάδη. Εξουδετέρωσε ο Σιμψερής στο παιχνίδι. Ο Πολυζόπουλος δεν θα μπορέσει να βρει τον Κόλλα. Ο Ρετζιάς ο οποίος αλλάζει παιχνίδι. Από την άλλη, για τώρα η Νάουσα προσπαθεί να βγει στην κόντρα. Ο Μουσικάκης. Κεφαλάς. Στην αντεπίθεση. Προσπάθεια από τους φιλοξενούμενους. Να τώρα προσπάθεια εδώ από την Βέρεια, από την Άουσα, με συγχωρείτε, επικίνδυνη προσπάθεια. Μία, αυτό. Νομίζω ότι είναι σοφή και αυτό το πράγμα. Δεν είναι, έλα.
μπες. Ωραία, πούστη. Γκολ! Πολύ ωραίο γκολ, μπράβο. Και η Νάουσα κάνει το 4-1. Το γκολ για την ομάδα μας σημείωσε ο Κεφαλάς. Σήμερα η ομάδα μας πετάει. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Και η Νάουσα κάνει το 4-1. Σήμερα η ομάδα μας πετάει. Σούτρες εσείς, κάνετε ένα σούτρε για να. Τι καλά έκανε ρε. Όχι εσείς γάμο το Άμα θέλει μπάλα, κάνει τα χέρια. Ναι. Σούτα. Μία βρε Άγγελε. Στη θέση του Πελίσου. Αυτό που δεν κατάφερε σε αυτή τη φάση να πετύχει ο Μουσικάκης, το πέτυχε ένα λεπτό αργότερα, στο 31. Ο Μουσικάκης πετάχτηκε στη μικρή περιοχή και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Αργυρίου, καλοθυμημένο μέσα στην περιοχή. Θα γίνει κεφαλιά και τον γκολ. Έχουμε το 1-1 από τον Πέρικο ακριβώς στις καθυστερήσεις του πρώτου μηχρόνου. Να εδώ η ψυχρολουσία από τους Μάκεδων. Κεφαλάς, έχει καλό ρίσκο, πρέπει να προσέξει. Κεφαλάς θα κάνει το σούτ, η μπάλα δοκάρι και κόρνερ. Βρήκε εκεί ο Φιρινίδης τον Κεφαλά να εξαπολύει από τον άξονα πραγματικό κεραυνό. Πού θα πας,
Έπεσε δουλειά. Έπεσε δουλειά. Μπράβο, κόρη μου! Ναι ρε Μίμη. Σίγε! Όλα σου Μίμη! Είναι δυνατό, ναι. Πού δοκάρει Νάουσα. Δοκάρει στο 80 με τον Κεφαλά. Η Νάουσα.